που διάβασα νωρίτερα από εσάς το τόσο αξιόλογο βιβλίο του φίλου μου του Γιώργου Στόικου. Διαβάζοντάς το λοιπόν μία, δύο, τρεις φορές, κάπου σκάρωσα σε ένα ποίημά του και πήρα επιλεκτικά και κάποιους τύπους τους οποίους μελοποίησα. Αυτούς τους τύπους μελοποιημένους θα αποδώσω τώρα. Οι στίχοι αναφέρονται στη μάνα και είναι από το ποίημά του εκ των υστέρων. Διαβάζω λοιπόν τους τύπους. Όταν σε ρώτησα μικρός πώς είναι ο θάνατος, ένας μεγάλος ύπνος μου είπες. Κάθε βράδυ πρόβες θανάτου έκανα και τότε θαύμασα του μυαλού σου το τερτύπι όταν τα χέρια σου με κύκλωναν και ανάστηκε. Εσύ βέβαια τώρα πια έμαθες, μα εγώ ακόμη στα σκοτάδια τριγυρνώ. Πρόβες δεν κάνω γιατί αργείς και φοβάμαι. Του μυαλού σου το τερτύπι όταν τα χέρια σου με κύκλωναν, άσα μου γαλήνευε. Εσύ βέβαια τώρα πια έμαθες, μα εγώ ακόμη στα σκοτάδια τριγυρνώ. Πρόβες δεν κάνω γιατί αργείς και φοβάμαι. Με φορτήρωσα και θα ρέσαν οι δωρές, με σκιάσανε πως συνδόθηκα μες στη οδιά των ανθρώπων. Αμαρτία μου να είχα κι εγώ μια αγάπη, μακρινή μητέρα, πρώτο μου
η παρθένα ζωή μια στιγμή να φωτίσει